Έχετε λάστιχα με διαχωρισμό? Μην τα πετάξετε πριν δοκιμάσετε την μέθοδό μας. Μην επιτρέπετε στα λάστιχα να σταματάνε τη δουλειά σας. Εξαλείψτε τους νεκρούς χρόνους του εξοπλισμού σας. Βήμα 1. Σταματήστε το μηχάνημα και ελέγξτε την φυσαλίδα. Βήμα 2. Τρυπήστε μόνο το εξωτερικό φύλλο με ένα μικρό σουβλί 3 χιλιοστών, ώστε να φύγει ο εγκλωβισμένος αέρας και να σταματήσει ο διαχωρισμός. Βήμα 3. Τοποθετήστε το μπεστ στο λάστιχο και φουσκώστε το στην κανονική του πίεση. Λειτουργήστε το μηχάνημα κανονικά. Καθώς το μηχάνημα λειτουργεί, ο τροχός ζεσταίνεται και πιέζεται και η ρητίνη του best εισχωρεί συνεχώς από τον πόρο και σταδιακά θα γεμίσει όλο τον χώρο του διαχωρισμού. Παρακολουθήστε το λάστιχο για 1-2 μέρες. Ελέγξτε την πίεση και συμπληρώστε αέρα αν χρειαστεί, έως όπου παρουσιαστεί μια σταγονίτσα ρητίνης από την τρύπα των 3 χιλιοστών. Δοκιμάστε την μέθοδό μας. Μη χάνετε μεροκάματα. Σώστε τα λάστιχά σας. Δεν έχει παρουσιαστεί ποτέ διαχωρισμός σε λάστιχα που είχαν εξοπλιστεί με best προληπτικά. Η μέθοδος προτείνεται αποκλειστικά για χωματουργικά ή αγροτικά λάστιχα. Ποτέ για επιβατικά οχήματα.